Στην πόλη του φωτόζει τον ερωτά της με τον κατά 18 χρόνια νεότερό της Κάσπερ Σμαρτ, τη στάρ Τζένιφερ Λόπεζ. Έχουν παρακολουθήσει σχεδόν όλες τις επιδείξεις μόδας στο Παρίσι και μάλιστα στην πρώτη σειρά. Η J.Lo εμφανίστηκε μαζί με τον αγαπημένο της και την κόρη της Em στην παρουσίαση της νέας κολεξιόν του οίκου Chanel για την άνοιξη και το καλοκαίρι του 2013. Η εκρηκτική τραγουδίστρια και ηθοποιός επέλεξε για την περίσταση ένα λευκό μινι φόρεμα με βαθύ ντεκολτέ, μαύρα ψιλοτάκουνα και διακριτικά κοσμήματα. Ο Κάσπερ Σμαρτ, φορώντας ένα κομψό κουστούμι και μαύρα γυαλιά που σπάνια αποχωρίζεται, απολαμβάνει τη δημοσιότητα που κέρδισε δίπλα στη στάρ. Ανάμεσά τους και η κόρη της με ένα ροζ φόρεμα Chanel και λευκό ζακετάκι. Αργότερα η J.Lo άφησε τα δίδυμα παιδιά της στην ταντά τους, άλλαξε εμφάνιση, φόρεσε ένα ροζ φόρεμα Βαλεντίνο που τόνιζε τις καμπύλες της και απόλαυσε μόνη με τον σύντροφό της την επίδειξη μόδας του Ιταλού σχεδιαστή. Πάντως ο νεαρός χορευτής δεν αφήνει ούτε ένα λεπτό μόνη την αγαπημένη του. Τη συνόδευσε μάλιστα και σε ένα κοκτέιλ πάρτι στο Παρίσι με σκοπό την οικονομική υποστήριξη της προεκλογικής καμπάνιας του Μπαράκ Ομπάμα. Πολύ σύντομα και στον στίβο λέγεται πως η J.Lo, που συμπεριλαμβάνεται στη λίστα του οικονομικού περιοδικού Forbes με τις πιο ισχυρές γυναίκες, θα μπει πολιτικής.